Γεια σας παιδιά, πώς είστε? Καλά. Και σήμερα part 2 βαθμολογούμε τους YouTubers. Λοιπόν, πρώτα είναι πείτε μου στα σχόλια άμα δεν έχω πει κανέναν. Μετά από που θα πω σε λίγο, μόλις τελειώσω, να μου πείτε στα σχόλια ποιο δεν έχω πει. Ωραία, πρώτα είναι έχω τόσο πολλά στο μυαλό μου που δεν μπορώ να πω. Ωραία. Θα τα ξαναπώ από την αρχή. Ο Νίτζα. Καλά είναι. 8,5. Ναι. Ο Σίαμαν 8,5 κι αυτός. Ο Σταύρος, τώρα που θα το βάλω 9,5. Αλλά ο Πάνες 9,5 κι αυτός, γιατί κάνει το ίδιο με το Σταύρο. Ωραία. Και τι άλλο? Ο Πάνος Ντέντ είναι 10 στα 10. Τέλειος. Έχουν κάνει και μωράκια. Μωράκι. Μόνο ένα. Άλλο. Τι να πω άλλο? Έχουμε αρχίσει στο σχολείο και στο δικό μας σχολείο λες και λέμε ο σκουλ μεγάλος. Κάτι τέτοιο. Και εδώ βλέπω κάτι τέτοιο στον υπολογιστή. Και αυτά ήταν. Μέχρι τώρα ξέρω. Ο Πάκος 10 στα 10 σίγουρα. Για μια φάση έχω συνέχεια κοιτάω από εδώ, ενώ από εδώ είναι η κάμερα. Και ο επόμενος είναι τον Σίαμαν τον είπαμε, τον Νίτζα τον είπαμε, τον Πάνες τον είπαμε. Καλά παιδιά, μέχρι τώρα αυτά ξέρω, γιατί έχω πολλά στο μυαλό μου και την επόμενη φορά θα σας ξανακάνω ένα άλλο βιντεάκι, τι χρώματα μου αρέσουν και τα λοιπά. Και άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, πάτε στο like και μια εγγραφή. Γεια σας!